της Εθνικής Ασφαλιστικής, κατασκευή του δεύτερου μισού της δεκαετίας του 30, ήταν το μέγαρο της εταιρείας. Όπως σε όλα τα κτίρια που κατασκευάστηκαν εκείνη την περίοδο, επιμεταξά βέβαια, έπρεπε, ειδικά τα τελευταία 2 χρόνια, 1938-39, αυτό είναι βέβαια της προηγούμενης διετίας από όσο θυμάμαι, έπρεπε όμως και να υπάρχουν καταφύγια. Κάποια από ένα σημείο και μετά προς το τέλος, 38-39 που σας λέω, θεσπίστηκε και αναγκαστικός νόμος που υποκρέωνε τους κατασκευαστές, παύλα ιδιοκτήτες, να βάζουν καταφύγια, να εξοπλίζουν με καταφύγια τα κτίρια. Το συγκεκριμένο λοιπόν, εδώ στους χώρους που βρισκόμαστε, είχε ένα διόροφο υπόγειο καταφύγιο. Τώρα είμαστε στο -1 υπόγειο, έχει και άλλο ένα υπόγειο από κάτω, παρακάτω που θα πάμε. Άρα, ό,τι βλέπουμε από εξοπλισμό, δηλαδή, για παράδειγμα, δεξαμενές νερού, σωληνώσεις, λικτήρες, πόρτες μεταλλικές με τις χαρακτηριστικές χειρολαβές τους, οι οποίες ήταν από τη Γερμανία φερμένες, μικρά σαν παράθυρα στον τοίχο που είναι θηρίδες του εξαερισμού. Όλα αυτά αποτελούσαν τουαλέτα, που θα δούμε σε λίγο, αποτελούσαν εξοπλισμό του καταφύγιου. Ήταν ένα πλήρως εξοπλισμένο καταφύγιο το συγκεκριμένο. Απλά όταν μπήκαν οι Γερμανοί στην Αθήνα, επέταξαν το κτίριο και μετέτρεψαν το διόροφο υπόγειο καταφύγιο σε χώρους κράτησης. Γι' αυτό και είχε αξιοποιηθεί ως χώρος ιστορικής μνήμης. Ήταν τα περίφημα κρατητήρια της Κομμαντατούρ εδώ. Δεν ήταν χώροι φυλάκισης βαριών κρατουμένων, ξέρετε τι λέω τώρα, κρατούμενους με πολιτικές βαριές κατηγορίες κτλ. Ήταν απλά χώρος μεταγωγών. Δηλαδή έφερναν κυρίως για λίγες μέρες κάποιους ανθρώπους εδώ και πολλές φορές και μικρά παιδιά. Όπως θα δούμε παρακάτω σε σημειώματα στους τοίχους, υπάρχουν πολλά σημειώματα στους τοίχους. Με χρονολογίες, ονόματα, σκίτσα, μηνύματα, ζητάω νερό, λέει κάποιος, μουσική γράφαν άλλοι. Υπάρχει εδώ, εκτίθεται εδώ, αλλά παρακάτω αν το ψάξει κανείς θα το βρει και σε αυθεντικό χάρτημα. Κέντρα μεταγωγών λοιπόν, δηλαδή για λίγες μέρες μέχρι να αποφασιστεί η τύχη του καθενός. Συνήθως αφήνονταν ελεύθεροι, γιατί δεν ήταν κατηγορούμενοι βαρέων παραπονών. Σε ελάχιστες περιπτώσεις μπορεί να μεταφέρονταν σε άλλες πιο βαριές φυλακές, όπως ήταν στην οδό Μέρλιν, από το οποίο κρατητήριο της Γεστάπο προέρχεται η συγκεκριμένη πόρτα. Εκεί σήμερα δεν υπάρχει τίποτα. Δεν έχει διατηρηθεί ο χώρος. Κρατήθηκε η πόρτα αυτή εδώ που έχει γραφτεί και εκτίθεται στο συγκεκριμένο σημείο. Ό,τι αντικείμενα βλέπετε στις φωτογραφίες, πακέτα με τσιγάρα, ποτήρια, σειραφάκια και διάφορα